είσαι ρε Μιτσάρα. Μη μου πεις ότι είσαι πάλι φουλ ερωτευμένος και ήρθες να σου γράψω κανένα ερωτικό ποιηματάκι. Τι να κάνω κύριε Πάνο μου, είμαι αγαπησιάρης. Ναι, αλλά εγώ τώρα όμως πνίγομαι. Αχ, με λάβωσε πτερωτός ο έρος με τα βέλη του και μοραγώ κύριε Πάνο μου. Μοραγώ. Όχι, μια χαρά είσαι Μιτσάρα. Έλα αύριο να τα πούμε. Όχι αύριο κύριε Πάνο μου, σήμερα. Μα δεν γίνεται Μιτσάρα. Μα κοίτα τι σου πέρα σχέση. 10 κιλά παϊδάκια, ό,τι εκλεκτότερο είχα στο μαγαζί. Έλα κύριε Πάνο μου. Τέλος πάντων. Έλα λέγε τι σου συμβαίνει, λέγε. Ξέρεις το κέντρο Μπάτης Κιλιαλέστε? Όχι, δεν έχω την τιμή να το γνωρίζω. Τέλος πάντων, εκεί τραγουδάει Ρουρού. Γκομενάκι με τα όλα του. Με το που την είδα ξεράθηκα κύριε Πάνο μου. Έλα, ρίξε στο χαρτί το καημό μου, σε παρακαλώ. Μου λες, Ξανθιά είναι η Ρουρού. Κατάξανθη σαν το στάχι. Ρουρού με την Ξανθιά κοτσίδα. 3 μαχαιριές μου έμπηξες όταν σε πρωτοείδα. Κι άλλο δεν έχω να σου πω παρά μονάχα ένα. Πως θέλω να σε παντρευτώ κι ας μείνει σε Παρθένα. Μα δεν γράφονται αυτά τα πράγματα, Μιτσάρα μου. Ορίστε, μου έκοψες τον ίστρο μου. Τι σου έκοψα? Τον ίστρο μου, την έμπνευσή μου. 2 τετράστικα ήθελα για να τελειώσω. Πάντως τη ρίχνω στα σίγουρα να το διαβάσει έτσι κύριε Πάνο μου. Θα σου φέρω και μία σπάλα τιμή Σένεκεν. Μόνο έλα τέλειωσε το, σε παρακαλώ. Ναι Μάκη, ναι. Ναι, τα γράμματα διαβάζω. Μη με καταπιέζει, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πού να ξέρει τώρα ότι μιλάμε για τη Ρουρού. Ποια Ρουρού? Είπα εγώ Ρουρού. Έλα βρε Μάκη, ό,τι θέλεις ακούς μου φαίνεται. Τι? Αύριο θα δω τον παραγωγό. Ναι, θα τελειώσω πρώτα το σενάριο. Όχι, λέω θα τελειώσω πρώτα τα γράμματα. Είπα εγώ σενάριο. Δεν είπα σενάριο. Ό,τι θέλεις ακούς μου φαίνεται. Ναι Μάκη μου, ναι, θα πέσω με τα μούτρα στη δουλειά, ναι. Αντιλαμβάνομαι πως θέλεις το καλό μου, Μάκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Βρήκες το λίστρο σου? Όχι. Αλλά αύριο πρέπει να παραδώσω ένα σενάριο που το δακτυλογραφώ ακόμα, Μιτσάρα. Έλα μια άλλη μέρα να σου γράψω τα ποιηματάκια της Ρουρούς, Μα σου έφερα 10 κιλά παϊδάκια. Βάλε και τη σπάλα. Προηγείται το σενάριο, Μιτσάρα. Με θάψε ο διευθυντής μου μέσα στα γράμματα. Μη με θάβεις κι εσύ μέσα στα παϊδάκια. Μη μου το κάνεις αυτό κύριε Πάνο μου. Πώς θα μάθει η Ρουρού για τα αισθήματά μου? Στείλ της μια αγκαλιά γαρδένιας, ξέρω κι εγώ. Όχι. Θα τη στείλω μια αγκαλιά παϊδάκια. Μην ξεχάσεις και τη σπάλα. Πού?